Ποιος είναι, μωρέ? Εμείς. Ελάτε πάει. Είτε αγκαιρέτε. Για να το δείτε, ο παππούς φτιάχνει ένα φαΐ. Τι φαΐ? Κοιτάξτε το γούρνο. Να το δείτε. Τι είναι αυτό? Είναι ωραίο. Τι είναι αυτό που πρέπει να το παίρνεις? Ρε, το πατάτες στο γούρνο. Α, ναι. Θα το φάτε, το τρώτε. Δεν μπορούμε γιατί θα έχουμε απογευματινό να φάμε. Τι? Έχουμε να φάμε απογευματινό. Τι? Θα πάω να πηγαίνω από το σοφαγείο. Το βράζω πάντα, το φάτε εδώ, να σκοτεινιάσει. Η μαμά μου μου λέει να φάω άλλο φαγητό, να φάω μακαρόνια. Μακαρόνια τέλος, εδώ θα τρώτε μόνο φαΐ του παππού. Ωραία. Εσύ μόνο τρως μόνο κρέας. Μόνο κρέας και ψάρια. Α, και εμένα μ' αρέσει. Και πουλιά και ορτίκια και πεκάτσες τέτοια. Γεράκια. Γεράκια. Όχι, γεράκια, όχι, ξέχασα. Χελώνες. Όχι, χελώνες. Ναι, για ένα, για σήμερα και ένα για αύριο. Σήμερα και αύριο. Και ένα δεν θα φύγουμε. Και ένα. Το μάλλον. Τι θέλεις? Πού πήγατε σήμερα? Πού θα δω. Πού μου πήγα εγώ παραλία. Εγώ με τη μαμά ήμασταν εδώ γιατί εγώ... Εγώ είμαι... Εγώ... Παραλία, ενώ η Αστασία με τον μπαμπά έρχονταν για παραλία. Δεν έχουμε τηλεόραση εδώ. Ε, τότε γιατί φτιάχνει αυτή η πάνω. Αυτή η πάνω δεν πρέπει. Μήπως ήταν εδώ πέρα και έκανε... Ποια. Την τηλεόραση ήταν εδώ πέρα και την βλέπει. Ήταν εδώ, αλλά δεν πήγε ξαφρώνα πάνω, δεν πήγα πάνω. Α, ωραία. Ο άλλος Μανώλης με τον Γρηγόρη, ήρθατε? Όχι. Α, όχι ακόμα. Θα έρθουν γρήγορα ή αργά? Μπορεί αργά ή γρήγορα, δεν ξέρω. Θα πρέπει να πέσω στο γήπο να κοιμηθώ εγώ λιγάκι. Θέλετε? Όχι. Όχι, μετά θα κοιμηθείς. Ωραία, πες ένα παραμυθάκι που να κοιμηθεί. Α, εγώ σίγουρα έφερα κόμιξ. Πες ένα κόμιξ. Α, το φέρω. Λοιπόν, να φέρω. Μη φύγεις από εδώ πέρα. Αυτή εδώ, αυτή εδώ. Εδώ κοντά, να μου διαβάσεις το παραμυθάκι να το ακούω. Ωραία. Θα διαβάσω από το πρώτο που πήρα από αυτά. Α, μπράβο. Εδώ. Έχω αρκετά τώρα. Εδώ, εδώ θα κάτσεις όμως, εδώ. Ναι, εδώ. Αφού θέλω να διαλέξω. Έλα, κάτσε εδώ να διαλέξεις. Εντάξει, αυτό θα πάω. Εδώ. Εδώ να σ' ακούω. Να πω. Τώρα τα παιδιά κυλίζουν τον παππού. Δεν κυλίζουν τον παππού στα παιδιά. Και εγώ έχω κυλήσει τη μαμά δύο φορές. Λοιπόν, διαβάζω. Φαντοντά, κάνει μια μάχη στον ωκεανό. Καθαρά, πρόσωπο... να καταλαβαίνω τι λες. Πρόσωπο με πρόσωπο. Πρόσωπο με πρόσωπο. Παρακαλώ. Ήρθε η ώρα για το μεγάλο φινάλε. Μετά από χίλιες δυο περιπέτειες. Έλα και εσύ, Αναστασία, κάτσε και είδε τα στην καρέκλα. Έχει με την καρέκλα εδώ. Με τον να κάτσε, όχι αυτή την καρέκλα. Την άκρη. Πού εμένα. Όχι αυτή. Τούτη. Τα άκουσε και φέρτε εδώ. Να διαβάζει το παππού του εκκινήσατε. Σήμερα τα παιδιά κοιμίζουν τον παππού. Δεν μπορώ. Σιγά σιγά, τράβα. Έτσι, γύρισε την αλλιώ. Έτσι, τράβηξε την προς τα δω. Πώς και παίρνει. Έτσι. Βέβαια. Πήγε πάνω πάνω, πήγε ένα πήγε. Έτσι, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Κι άλλο, κι άλλο. Εκεί να είναι ωραία, εκεί. Κάτσε τώρα εκεί να μου διαβάζεις, να με κοιμήσετε. Εγώ θα λέω, δεν θα λέμε τα παραμύθια, θα λέω μόνο. Δεν κατάλαβα, Μανώλη, παρακάτω τι έγινε. Όμως εσύ έβγαινες από το δρόμο σου με κάθε ευκαιρία. Αλλού αυτά χωράκα. Καθαρά, να καταλαβαίνω.
Ήξερες ότι σε έψαχνα όμως... Αναστασία, κάτσε εκεί στην καρέκλα σου. Δεν εποφελήθηκε για να σε κάτσε στην καρέκλα σου και κάτω να πεις. Κάτσε εκεί, να μην είσαι άτακτη. Κάτσε εκεί, εδώ. Είσαι πολύ παντρεμένος, είναι αντελώς αδιάφορος. Να ακούμε τι λέει, έλα. Ήθελα μόνο να μου πάρεις το αυτοκίνητο. Παρακολουθώ εδώ τον κύριο εδώ και πολλά χρόνια. Και εδώ έχω κλέψει ένα σωρό χιλιάδες ευρώ. Έχω κλέψει φιλεδάνια προσαρμό στους σκοτεινούς σκοπούς μου. Για κάτω να σας δείξει να σε βλέπω. Δυστυχώς. Εδώ, εδώ και το κύριο. Έχει μια διαφορετική περίπτωση. Είναι αριστούριο από το μου. Έχει ένα σωρό μυστικά όπλα. Λάθος! Αυτά ήταν μόνο μια και στην αθεσία. Ήταν ένα, είναι ένα το κίνητο παντρεμετική χρήση όπως πρόκειται να άλλα. Έχεις δει αυτοκίνητα κουζέκες από τα ξενιστές βήματος στα χρόνια και κίνητα του παντρεμετά. Κάνε φοβήθηκο. Δεν θα ήταν εύκολο. Oh, yeah.